Το κατοχικό δάνειο και οι γερμανικές αποζημιώσεις ήταν στο επίκεντρο της εκδήλωσης που διοργάνωσα πρόσφατα στο Βερολίνο σε συνεργασία με την πρόεδρο της Επιτροπής Γερμανο-Ελληνικής Συνεργασίας του Γερμανικού Κοινοβουλίου, την Annette Groth, θέλοντας να αναδείξω την σημασία που έχει το θέμα και στη Γερμανία. Κεντρικοί ομιλητές ήταν διακεκριμένοι Γερμανοί καθηγητές, ο ιστορικός της οικονομίας, ο δόκτορας Albrecht Ritschl και ο ιστορικός, ο δόκτορας Hagen Fleischer. Είναι σημαντικό ότι στη συνάντηση παραβρέθηκαν βουλευτές του Γερμανικού Κοινοβουλίου αλλά και εκπρόσωποι του Γερμανικού Υπουργείου Εξωτερικών που έδειξαν ενδιαφέρον και συμμετείχαν στη συνάντηση. Έτσι, καταφέραμε η συζήτηση για την ηθική ευθύνη της Γερμανίας ως προς τις αποζημιώσεις και το κατοχικό δάνειο να φτάσει στο κατόφλι της Γερμανικής Βουλής. Μέχρι τώρα, η κουβέντα γινόταν μακριά από τους πολιτικούς θεσμούς της χώρας. Αυτή όμως ήταν μια αρχή. Διαπιστώθηκε πως χρειάζεται ακόμα πολλή δουλειά για να γίνει πλήρως κατανοητή η ευθύνη που έχει η γερμανική πλευρά. Όμως, είναι μια αναγκαία συζήτηση που πρέπει να γίνει γιατί αποτελεί μια ανοιχτή πληγή που δεν αφορά μόνο τους Έλληνες αλλά και τους Γερμανούς και πρέπει να επιλυθεί. Πιστεύω πως η Γερμανία οφείλει να αναλάβει την ιστορική της ευθύνη τώρα. Θέλω να σας συγχαρώ λοιπόν για την πρωτοβουλία για την εκδήλωσή σας, γιατί υποστηρίζει ακριβώς αυτό το εξαιρετικά σημαντικό στόχο. Είναι η ώρα που πρέπει να συζητηθεί ανοιχτά η ευθύνη της Γερμανίας, η οποία κατά την διάρκεια του πολέμου έβλαψε τους λαούς της Ευρώπης. Χαίρομαι που συμβάλλετε σε αυτή την προσπάθεια και εύχομαι να βοηθήσει στο διάλογο που έχει ανοίξει για την τελική δικαίωση. Σας ευχαριστώ.